Hello guys, τι μου κάνετε, είστε καλά, καλά είστε. Στο σημερινό βίντεο θα κάνουμε ένα τύπου scary βίντεο. Όμως πρώτα μην ξεχάσετε να κάνετε μια εγγραφή και ένα like για να μας βοηθήσετε να ανεβάζουμε όλο και περισσότερα ωραία βίντεο. Γράψτε και καμία ιδέα για το τι μπορούμε να ανεβάσουμε. Άσχετο. Πιστεύετε στα πνεύματα, στα φαντάσματα, στα zombies? Εάν δεν είστε σίγουροι για τη γνώμη σας ακόμη, μετά από αυτό το βίντεο θα τη σιγουρέψετε σας σίγουρα. Πάμε να ξεκινήσουμε τώρα. Τώρα όμως, παρακαλώ πάμε. Για να δούμε τι έγκλημα θα κάνω σήμερα και ποιον θα καλέσω για να με βοηθήσει. Έλα πριόνα κορδέλα, είναι η μέρα μας. Σε περιμένω στις 8. Ήρθα. Είσαι έτοιμος γι' αυτό? Πανέτοιμος. Πάμε να σβήσουμε τα χαμόγελα από κάθε παιδί. Θα υπερισχύσει το κακό. Θα γίνουμε αυτοκράτορες. Θα γίνει αυτό που θέλουμε όταν ήμασταν μικροί. Πάω να φέρω τα όπλα μας. Ένα μου. Ας την φύγει λίγο και μετά φέρτε. Έφερα τα όπλα μας. Τι είναι αυτό, παιδάκι μου? Πήγαινε το σπίτι και φέρει κανονικά όπλα. Καλά. Έφερα τα συνεργά. Τουλάχιστον αυτά είναι κανονικά όπλα. Δεν σε καταλαβαίνω. Πάμε. Πάμε. Τα άκουσα όλα. Μήπως όμως εγώ κυβερνήσω τον κόσμο με τον πρίρο κορδέλα? Πάμε. Έλα πρίρο κορδέλα, τα άκουσα όλα. Φύγαμε. Εσύ. Τώρα μπορούμε να κυβερνήσουμε τον κόσμο. Ναι. Για στάσου, τι είπες? Μπορούμε να κυβερνήσουμε τον κόσμο. Μήπως εννοείς μπορώ? Γιατί το έκανες αυτό? Εγώ θα κυβερνήσω τον κόσμο. Μαζί με αυτόν. Έλα! Το ψωριάρικο. Επιτέλους πέθανε. Τώρα μπορούμε να κυβερνήσουμε τον κόσμο. Και στάσου, τι είπες? Ότι μπορούμε να κυβερνήσουμε τον κόσμο, δεν σε καταλαβαίνω. Κάνεις λάθος. Εγώ θα κυβερνήσω τον κόσμο. Τι θα κυβερνήσω στο part 2? Ήταν το πρώτο μας βίντεο.